Καλημέρα στρουμπουλί μπουχέσες. Έκανα πριν μερικές μερούλες ένα βιντεάκι σχετικά με κάτι έκτακτο που συνέβη, η εκτέλεση του Κέρκ τέλος πάντων. Και μετά από κάθε βίντεο όταν το ανεβάζω, συνήθως μπαίνω και διαβάζω ένα σχόλιο για να περάσει λίγο η ώρα και για να δω το feedback από εσάς. Συνήθως, όποτε διαφωνούσα με κάποιο σχόλιο και είχα κάτι να απαντήσω, καθόμουν και έγραφα ολόκληρη απάντηση. Και ξέρετε γιατί το έκανα αυτό? Γιατί από όταν ήμουνα μικρός ακόμα και παρακολουθούσα άλλους YouTubers σαν τον Grow, σαν έτσι διάφορους άλλους libertario, Cax, whatever, άκουγα την εξής σοφή μαλακία από το στόματά τους. Μπορεί να διαφωνώ με αυτό που έχεις να πεις, αλλά θα υπερασπίζομαι μέχρι θανάτου το να έχεις το δικαίωμα να το λες δημόσια. Σοφή μαλακία, έτσι. Εγώ δεν ήμουν μικρός πάντως και το άκουγα, έλεγα μαλάκα, αυτό ακούγεται πάρα πολύ δίκαιο. Γαμάτο, ξέρω εγώ. Ναι, γενικότερα απλά πίστευα στην ελευθερία της έκφρασης και του λόγου από όλους και πίστευα ότι είναι θεμιτός ο διάλογος. Οπότε ναι, ακόμα και σε δικά μου βίντεο που μπαίνανε και με χαρακτηρίζανε ως τον χειρότερο μπασίστα του ελληνικού διαδικτύου, τα σχόλια τα άφηνα, ακόμα και αν διαφωνούσα. Δεν τα έσβηνα ποτέ. Μόνο σε ακραίες περιπτώσεις, ξέρω εγώ, που μπαίνανε για να με βρίσουν απλά και μου πετάγανε ένα μπινελί και φεύγανε. Όλα άλλαξαν όμως στο τελευταίο βίντεο που έκανα, γιατί το συγκεκριμένο συμβάν ξύπνησε κάτι διαφορετικό μέσα μου. Μπήκατε λοιπόν αρκετοί από εσάς, μπήκανε λοιπόν αρκετοί διάφοροι παράξενούλιδες και μου γράφανε για το πόσο λάθος τα λέει για τον Κέρκ και πόσο κακός άνθρωπος ήταν στην πραγματικότητα και πόσο μισάνθρωπος ήταν και τα σχετικά. Και ότι είχε πει εκείνο το πράγμα τότε και είχε πει το άλλο πράγμα τότε, άρα εμείς πλην σαφώς καλά κάναν που το φάγανε. Δηλαδή το ρεζουμέ αυτό είναι. Γενικά όλα τα σχόλια που είναι έτσι ναι μεν αλλά, προς τα εκεί το πάνε το πράγμα. Στο ότι καλά κάναν που τον φάγανε. Ένας μάλιστα μου είπε ότι ο κόσμος ήταν και καλύτερος χωρίς αυτόν. Δηλαδή, μαλακία στο κεφάλι χτυπάει νέα ρεκόρ. Οπότε η σκέψη που μου γεννήθηκε στο τελευταίο βίντεο είναι ότι έχουμε δύο κάστες ανθρώπων. Ωραία, έχουμε από τη μία τους καλούς μαλάκες σαν εμένα που για χρόνια ήμασταν υπέρ της ελευθερίας του λόγου και αφήναμε ελεύθερα να εκφράζεται η αντίθετη άποψη. Και απ' την άλλη έχεις τύπους οι οποίοι πεθαίνει ένας άγκυρος τύπος στην άλλη άκρη του κόσμου που απλά τύχαινε να διαφωνούν μαζί τους σε μερικά πράγματα και οι τύποι χαίρονται που πέθανε. Γιατί λοιπόν εγώ να είμαι ο καλός της υπόθεσης και να αφήνω και να ανέχομαι αυτόν που διαφωνώ μαζί του να εκφράζεται ελεύθερα, εφόσον αυτός που διαφωνώ μαζί του δεν θα έκανε το ίδιο για μένα? Ίσα ίσα μαλάκα, άμα πέθαινα, αυτός που διαφωνούμε θα έκανε πάρτι μαλάκα, όπως κάνουν πάρτι όλοι οι libs στην Αμερική αυτή τη στιγμή πάνω από το πτώμα και πάνω από τον τάφο του Κέρκ. Είναι τρελό μαλάκα, θέλουν την ανοχή και την ελευθερία του λόγου από εμάς οι τύποι οι οποίοι γουστάρουν να δολοφονούνται όσοι διαφωνούν μαζί τους. Οπότε φτάνω στο συμπέρασμα ότι μαλακά, το χειρότερο που μπορώ να κάνω εγώ για να φημώσω την αντίθετη άποψη από μένα που διαφωνώ μαζί της είναι απλά να σβήσω ένα σχόλιο. Αυτό είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να πας από μένα. Να σου σβήσω το comment, ξέρω εγώ. Wow. Το χειρότερο όμως που μπορεί να κάνει ένας τυφλωμένος από μίσος που το έχει βαφτίσει αγάπη και αλληλεγγύη αριστερός είναι να πάρει ένα όπλο και να σου πυροβολήσει τη μούρη. Οπότε μαλάκι, αυτό είναι στο μεγαλύτερο ξύπνημα των τελευταίων ημερών. Ότι μαζί με τον Κέρκ πεθαίνει και η ελευθερία του λόγου. Τελειώσαν αυτά τα γλυκούλικα που ξέρατε. Πάει, πάπαλα, είχαμε. Άμα μπείτε στο Reddit, άμα μπείτε στο Blue Sky που είναι μια απόπειρα των libs της Αμερικής να κάνουν ένα δικό τους Twitter, στο TikTok μαλακά, άμα μπείτε στο TikTok ξέρω εγώ και δείτε λίγο τι μουνοπανιά και τι εκατοψυχιά βγάζουν αυτοί οι τύποι. Στον πεθαμένο μαλακά, έτσι. Θα δείτε ότι δεν υπάρχει πλέον χώρος για διάλογο. Δεν υπάρχει χώρος για ανταλλαγή απόψεων πλέον. Τελειώσαν αυτά. Είναι προς το παρελθόν όλα αυτά. Πάνε μαλάκα οι άρρωστοι και βανδαλίζουν τοιχογραφίες που έχουν γίνει προς τιμήν του Τσάρλι. Πάνε και ζωγραφίζουν πάνω πουτσάκια και πεντάλφες και τέτοια. Τι αρρώστια μπορεί να κουβάει ένας ίδιος άνθρωπος? Και για ποιο λόγο πρέπει να με νοιάζει εμένα η ελευθερία του λόγου του? Γιατί να πρέπει να αφήνω να εκφράζεται ελεύθερα κάποιος ο οποίος, αν πεθάνω εγώ ή κάποιος ομοειδεάτης μου, θα έρθει να μου χέσει τον τάφο? Οπότε το ελάχιστο που μπορώ να κάνω εγώ πλέον για να νιώθω στη συνείδησή μου καθαρός, να αισθάνομαι ότι απονέμω κάποια δικαιοσύνη, κάποια μικρή δόση δικαιοσύνη σε αυτόν τον κόσμο, ως ένας μικρός YouTuber που απλά λέει τη γνώμη του, είναι να φημώνω οποιονδήποτε διαφωνώ μαζί του. Γιατί εφόσον κάποιοι υποστηρίζετε ότι είναι ok να δολοφονούμε κάποιους με τους οποίους διαφωνούμε, εγώ θα παραμείνω λίγο στο παρακάτω σκαλί που είναι στο απλά να τους φημώνουμε για λίγο το στόμα.
Όπως και να έχει, ρε φίλε, δεν είναι ότι ζούμε πλέον σε ένα ασφαλές περιβάλλον που μπορείς να βγεις να πεις ελεύθερα τη γνώμη σου. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Στην Αμερική, αρκετοί Libs που βγήκαν και πανηγύρισαν τη δολοφονία του Kirk δημόσια στο ίντερνετ, χάσαν τις δουλειές τους. Μερικούς τους διώχναν για τα σπίτια τους. Για χρόνια, μαλάκα, για χρόνια ολόκληρα, στο δημόσιο διάλογο, οι αριστεροί κλεγόντουσαν ότι εμείς οι κακοί μπασίστες κάνουμε υποκίνηση βίας με το λόγο μας, ότι παρακινούμε τη βία και ότι κάνουμε hate speech. Και το λένε αυτό οι άνθρωποι οι οποίοι από παραπροχθές, ξέρω εγώ, που δολοφονήσαν τον Kirk, δεν έχουν σταματήσει να πανηγυρίζουν και να το κραυγάζουν. Και για να δείτε μέχρι που φτάνει η αρρώστια αυτών των ανθρώπων, έπεσε στην αντίληψή μου ότι κάποιοι άρρωστοι από αυτούς παίρνουν τη φωτογραφία της γυναίκας του και την βάζουν, τη φωτογραφία της, με AI σε φορνογραφικό υλικό, ας πούμε. Μια άλλη τύπισσα πήγε σε ένα μνημείο που έχουν στήσει για τον Kirk και πήγε και έκλασε πάνω στο μνημείο. Can somebody get a lighter? Wow, that's really cute. Thank you. Freedom of speech. Have a good night. Jesus loves you. Δηλαδή μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι όχι μόνο δεν σέβονται τον ίδιο τον νεκρό και δεν τον αφήνουν να αναπαυθεί εν ειρήνη, δεν αφήνουν ούτε τους οικείους του να θρηνήσουν. Και παρατηρώ ότι όλοι αυτοί οι άρρωστοι ψυχάκηδες, όταν τα κάνουν όλα αυτά και μετά μπορεί να χάσουν τη δουλειά τους επειδή το ανέβασαν δημόσια στο διαδίκτυο από τους λογαριασμούς τους, μετά απορούν, σου λένε μαλάκα γιατί να χάσω τη δουλειά μου? Μα η ελευθερία του λόγου μου. Δεν έχουμε ελευθερία του λόγου. Θέλουν να έχουν ελευθερία του λόγου να ασελγούν πάνω σε πτώματα ιδεολογικών αντιπάλων τους. Αυτή η αντιμετώπιση αφήνει να εννοηθεί ότι όλοι αυτοί οι κατεστραμμένοι πνευματικά άπλητοι έχουν απανθρωποποιήσει εντελώς οποιονδήποτε διαφωνούν στις απόψεις. Για τον μέσο άπλητο πλέον, αν διαφωνείς μαζί του, πάβεις να είσαι άνθρωπος στα μάτια του. Είσαι κάτι υποδέστερο που αξίζει να πεθάνει. Γι' αυτό λοιπόν δεν μπορεί να καταλάβει ότι είναι hate speech από μεριάς του να κοροϊδεύει τον νεκρό. Στο μυαλό του είναι ηθικά σωστό να σε κοροϊδεύει που πέθανες, επειδή είχες κακές απόψεις. Γι' αυτό βλέπεις τώρα Libs να κλαίνε που χάνουν τις δουλειές τους, γιατί δεν καταλαβαίνουν ότι είναι κακό που κοροϊδεύουν τον πεθαμένο. Γιατί στο μυαλό τους λένε ότι εγώ που είμαι ο άπλητος έχω καλές απόψεις, όποιος διαφωνεί μαζί μου έχει τις κακές απόψεις, άρα είναι δίκαιο να χαίρομαι που πέθαναν. Άρα είμαι καλός. Έτσι σκέφτονται. Μέχρι εκεί φτάνει το πνευματικό τους επίπεδο και το αντιληπτικό τους επίπεδο. Οπότε, μάγκες, το να σβήνουμε κανένα σχόλιο από τυπάδες που διαφωνούν μαζί μας πλέον, δεν το θεωρώ και τόσο κακό όσο το θεωρούσα μικρότερος. Πιο μικρός έλεγα εντάξει, μαλάκα, αν έχεις 700, κάτσε να αντιπαρατεθείς δημοκρατικά σε διάλογο. Απλά, μάγκες, το debate και η αντιπαράθεση γίνεται όταν υπάρχουν και οι δύο διατεθειμένες πλευρές να αντιπαρατεθούν. Όταν η μία πλευρά θέλει την πλήρη εξόντωσή σου, ο διάλογος σταματάει.